προστασία, την ιατροφαρμακευτική ή την κοινωνική όταν χρειάζονται. Δουλέψαμε και καταφέραμε να βάλουμε πολλές προτάσεις μέσα στην έκθεση που υιοθετήθηκε. Πρώτα απ' όλα, να σας πω ότι πετύχαμε να περάσουμε μια σημαντική τροπολογία που ζητάει θέσπιση νομοθετικών και μη νομοθετικών μέτρων για την ρύθμιση το επάγγελμα των γυναικών και απασχολούμενων είτε οικιακού βοηθού ή ως προσωπικό φροντίδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Καλούμε λοιπόν την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τα κράτη-μέλη να προχωρήσουν σε μια σειρά ενέργειες. Η οικιακή εργασία και η παροχή φροντίδας πρέπει να αναγνωριστούν ως κανονικά επαγγέλματα. Οι εργαζόμενοι αυτοί πρέπει να καλύπτονται πλήρως από τις κοινωνικές παροχές, περίθαλψη και τα εργασιακά δικαιώματα που έχει και κάτι άλλος εργαζόμενος. Να μην ζουν κοινωνικά αποκλεισμένοι, να έχουν πρόσβαση στην εκπαίδευση, να γίνουν οι καταγγελίες, οι κατάλληλοι έλεγχοι από τους επιτροπές εργασίας και άλλες ελεκτικές αρχές, ώστε να εξαλειφθούν η εκμετάλλευση, η κακομεταχείριση και η βία, η κακοποίηση των οικιακών βοηθών. Έχουμε μία έκθεση σημαντική, η οποία διεκδικεί κάτι που θα έπρεπε να είναι αυτονόητο. Την νομιμοποίηση μιας εργασίας που γίνεται στο σπίτι για φροντίδα προσώπων ή για οικιακή βοήθεια, που γίνεται από εκατομμύρια ανθρώπους, στη μεγάλη τους πλειοψηφία γυναίκες, και η οποία είναι αδήλωτη. Και αδήλωτη σημαίνει χωρίς δικαιώματα. Το φιλμ που θα ακολουθήσει θα διηγηθεί μια ιστορία που δείχνει τις συνέπειες αυτού του πράγματος. Εγώ δεν θα ήθελα να σας κουράσω με αριθμούς, αλλά να πω ότι ελπίζω η έκθεση της Κωνσταντίνας, που εγκρίθηκε από την Επιτροπή Γυναικών για τα Δικαιώματα των Γυναικών του Ευρωκοινοβουλίου, να εγκριθεί με την ίδια ή και μεγαλύτερη πλειοψηφία και από την Ολομέλεια του Ευρωκοινοβουλίου. Γυναίκες αρχικά ήταν από την Αλβανία, μετά από τη Βουλγαρία, αργότερα από τη Ρωσία, τη Γεωργία, οι οποίες εργαζόντουσαν σε ελληνικά σπίτια, σε ελληνικούς κήπους, σε ελληνικές ξενοδοχειακές επιχειρήσεις κλπ. Γυναίκες οι οποίες ήταν κάπως αόρατες, αλλά παρόλα αυτά πάρα πολύ παρούσες στην ελληνική κοινωνία, προσφέροντας εργασία αδήλωτη, κακοπληρωμένη, βρώμικη, εργασίες τις οποίες έκαναν κάποτε οι Ελληνίδες το 50, το 60, γυναίκες από την επαρχία κυρίως, νέα κορίτσια τα οποία τα έπαιρναν οι μεγαλοαστικές οικογένειες, μεσοαστικές οικογένειες στην Αθήνα ή σε κάποια άλλα αστικά κέντρα για να εκτελέσουν αυτές τις εργασίες. Τώρα πια αυτές τις δουλειές τις κάνανε γυναίκες από το εξωτερικό, μετανάστριες, μητέρες ανήλικων παιδιών, μόνες, γυναίκες οι οποίες ήρθαν στην Ελλάδα αναζητώντας μια καλύτερη τύχη, γυναίκες μορφωμένες πάρα πολλές φορές και βγάζοντας πέρα ένα έργο το οποίο ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Αποφάσισα λοιπόν να πω αυτή την ιστορία γιατί έχω οικογένεια στο εξωτερικό, κυρίως στην Αυστραλία, γυναίκες πολλές οι οποίες φύγανε εκεί ψάχνοντας επίσης μια καλύτερη τύχη τη δεκαετία του 60 και του 70, και αποφάσισα ότι ήθελα να κάνω μια ταινία για όλες αυτές τις γυναίκες εργαζόμενες στο εξωτερικό. What are our demands, our activities with regard to domestic workers? First of all, we think it's very important that the European Union should encourage the member states to ratify this ILO Convention 189, as they did already in 2013, Commission and European Parliament. But also we think that the European institutions have to look into existing European legislation, and where it's containing any discriminatory policies against domestic workers. We, for instance, know that in the Health and Safety Directive,
that their domestic workers are explicitly excluded. And so I think this is also very important that we screen all the European legislation to make sure that domestic workers are not discriminated by this. The main challenge of the sector, I would say, is the prevalence of undeclared work. We can conclude from the latest Eurobarometer survey on the issue that there are approximately 7 million Europeans which bought own cleaning services on the undeclared market. 2.3 million Europeans are buying home babysitting services. 1.4 million Europeans are buying assistance for elderly and dependent people. So this is really an emerging problem, and a problem which will continue to increase in the coming years because, as you know, we are facing some demographic challenges. We have an aging population. There will be more and more needs for care services. More and more women are working, which is good, but on the other way, they need more helps to be able to balance their private and professional life. So we are in the context where in the sector we have this high prevalence of undeclared work, and in the same way an increasing demand and lack of sufficient and affordable supply.